Στο εξής. Επειδή είναι σωστός άντρας και επειδή τον σηκώσαν αυτοί οι παίχτες, τον φτάσανε εκεί, έχει γίνει τώρα ένα στενό κύκλωμα. Είδες τηλεοχαριστέας. Ο προπονητής σου θα μείνει. Αλλά εσείς θα τον διευκολύνετε και θα πείτε παιδιά σταματάμε. Έτσι είναι, όπως τον διευκολύνανε οι δύο γίγαντες. Από εκεί και πέρα, ο Μίτογλου είναι έτοιμος στον πόλο. Γιατί να παίζει ο Λιμπερόπουλος, γιατί να παίζει ο Γκέκας, γιατί να παίζει ο Αμανατίδης, γιατί να παίζει ο Χαριστέας. Και κάτσε να τα μιλάμε ωραία πράγματα. Μας ακούει ο κόσμος τώρα. Δηλαδή ως πότε θα παίζουν αυτοί. Ο Χαριστέας αν ήταν σωστός, γιατί δεν γλίτωνε την Ιρεβέρ για να της κάνει 10 γκολ, να την γλιτώσει. Και ο Κόλερ, με συγχωρείς, κάτσε κύριε Παπαδόπουλε. Τώρα έχουμε έναν άνθρωπο εδώ, ο οποίος, μισό λεπτό όμως, αναφέρεται προσωπικά στον κύριο Χαριστέα. Μα την μπάλα δεν την ξέρετε. Δεν την ξέρω. Ξέρω όμως, όχι κύριε Αλέφαντε, ξέρω όμως ότι πρέπει να τηρήσουμε κάποιες αρχές στη συζήτησή μας. Ακούστε με σας παρακαλώ. Μα δεν μπορείτε να μιλάτε για τον κύριο Χαριστέα. Εγώ θα τα πω. Ο Κόλερ ναι, αλλά δεν μπορεί να λέτε ό,τι θέλετε. Δεν μπορεί τώρα να παίξει μπάλα. Γι' αυτό έχει καταντήσει έτσι η Τσεχία. Όπως και ο Μπάρ. Για την Ιρεβέρ φταίει μόνο ο Χαριστέας που έπεσε, κύριε Αλέφαντε. Το δίδυμο Κόλερ. Ο Χαριστέας φταίει μόνο. Θα σώσουνε την Ελλάδα, κύριε Παπαδόπουλο. Μισό λεπτό τώρα, κύριε Αλέφαντε. Αλλά μπάλα δεν παρακολουθείς. Δεν ασχολείσαι με την μπάλα. Λοιπόν, και επειδή δεν ασχολείσαι με την μπάλα, θα ακούς το Αλέφαντο και ας την ηρωνία. Εντάξει. Ποια ηρωνία, κύριε. Δεν θα ηρωνεύεσαι, άκου τώρα που σου μιλάνε. Κατεβαίνει ο τερματοφύλακας της Μαγούλας με 2-0, τίποτα δεν κάντε. Κατεβαίνει στα center back, καρφώνει την κεφαλιά, ούτε ο γκολκίπερ να βγει στον αμέτρο, ούτε center back υπάρχουν, ούτε τίποτα. Εγώ θα το είχα διακόψει αγαπουλάρι μέσα. Εκεί ήταν ο Σέξτον προπονητής, τρομερός τακτική, 4-4-2, με Κουκ, με Γουέμ, με Ντέμσεϊ, με Μαγκρέιτ, Χάρις. Έλα που τα θυμάσαι αυτά μου, μιλάω για παλαιό. Τραπεζανίδη. Εγώ. Με Όσγουν Σεντρεφόρ. Και ο Όσγουν, ναι, ο Πίτερ Όσγουν. Ο Πίτερ Όσγουν. Γκάρλαντ έξω δεξιά. Ναι, και Όσγουν, βέβαια. Χάτσον, Χάτσισον. Ο Μαδάρα. Τραπεζανίδη. Άσε τώρα. Δεν άκου τώρα που σου μιλάνε. Εδώ θα πάω να δεις και κάνα παιχνιδάκι. Όταν καλά στο Αλέφαντο θα συμμορφώνεσαι. Τι λέτε ρε παιδιά. Πάτε εσείς στο γήπεδο. Πάτε στο γήπεδο. Μην ξαναπεράσετε την πόρτα. Ο Ιωαννίδης με να την κλείσει. Πρόσεξε. Ο Σόλι γράφει ότι αυτή τη στιγμή ο Καστίγιο μπαίνει μέσα και πρέπει να δώσει πάσα και τριπλάδι. Αυτό παιδάκι μου θα το δεις στο βίντεο το βράδυ, βάλτο στο σπίτι σου, δες τα σημείωσέ τα, πήγαινε να πες τα. Εσύ θα δεις το μάτς. Χάνει με την ΑΕΚ 1-0 εδώ, χάνει με τον ΠΑΟΚ εδώ. Είναι 3-6 πόντιου. Και 2-0 και θα έχει τον Ιωνικό και έρχεται 2-2 και 2-8. Και πάω 2 πίσω και μου λένε έλα και πάω. Εσύ κύριε Τραπεζανίδη μπορεί να πας. Γιατί δεν μου κάνεις το εξής, εφόσον έχεις δει. Πριν συνεχίσετε, σύντομη διακοπή και σε λίγο και πάλι μαζί. Ναι. Και άμα θέλετε να συνεχίσουμε τη συνέντευξη, σας παρακαλώ πολύ, δεν θέλω να έχω καμία... Δεν θα έχετε, θα ήθελα όμως να δώσετε σε μένα, κύριε Χαριστέα, μια απάντηση σχετικά με αυτό που δεν το λέει ο κύριος Αλέφαντος με τον τρόπο που το είπε, αλλά που εν πάση περιπτώσει ακούγεται ότι ίσως θα έπρεπε κάποιοι από τους διεθνείς να αποσυρθούν, όπως έκανε σήμερα, ας πούμε, ο Νικοπολίδης με τον Άντζα. Νομίζετε ότι τίθεται θέμα ανανέωσης για την εθνική ομάδα? Και το αν έχει γίνει ένα κλειστό κλαμπ η εθνική, γιατί ουσιαστικά αυτό ήθελε να πει ο κύριος Αλέφαντος. Βεβαίως, δεν μπορεί να παίζει εξώδεξιά. Κύριε Αλέφαντε, σας παρακάλεσα πολύ. Να πω το εξής. Κύριε Αλέφαντε, σας παρακαλώ πάρα πολύ. Παρακαλώ πολύ να βλέπουμε τον κύριο Χαριστέα τώρα και όχι τον κύριο Αλέφαντο για να διευκολύνουμε την... Έχω κόψει εγώ παιχνίδι. Το Μικ, το Μπολονό πάνω στην Καβάλα. Έπρεπε να κερδίσω 1-0 και γίνεται φάουλ στη μεγάλη περιοχή. Και μπαίνω μέσα 5 φορές. Τον διακόπτω πάντο του λέω πέσε πάνω στην μπάλα. Ναι Κυρνίκο, πάνω στην μπάλα του λέγα. Πέσε, κλείσε, φάει κόκκινη, τελειώνουμε. Του την κάνω αυτή 10 λεπτά, το χτυπάει λίγο δοκάρι, βγαίνει έξω, του λένε τι έγινε. Ο αντίπαλος προπονητής λέει μου χάλασε την ηρεμία και τη σκέψη. Λοιπόν, άσε το τώρα, το παλεύεις. Άσε το κύριε και τώρα άρχισες κύριε κάτι να μεταγράφεις. Ποιες μεταγράφεις? Και πώς θα σου εμπιστευτούμε εμείς τα εκατομμύρια στο τετράμινο? Δείξε μας από εδώ και πέρα, δεν λέμε να φύγεις. Θα σου δώσουμε χρόνο. Αλλά δείξε μας ότι θα βάλει τα εκατομμύρια. Εγώ νομίζω έτσι όπως είσαι το τετράμινο, την Τζέλσι χτιστεί να την πάρεις και να του πεις πάρτι να θα την διαλύσει. Άντε ρε τα γάρια του. Νικόλα. Άντε άσε τώρα, Γαρί, δεν γουστάρω. Ερώτηση είναι. Δεν γουστάρω να μιλάω μαζί σου. Γιατί βρε? Έτσι δεν γουστάρω. Σου λέει κατεστημένος σε λέει. Μπράβο. Θα συμμορφώνεται γιατί και εγώ θα σε πω της πλάκας στη δημοσιογραφία. Πέστε ό,τι θέλετε. Άμα είσαι της πλακούλας, κακός εγώ δεν θα λάβω και το παρακάλα.
Ο Τουρέ λοιπόν προχτές, καλός παίκτης, να τρέξει, όχι να πάρει την μπάλα, να κάνουμε μια ανάσα, να δούμε. Ολοκληρώνω. Ο Τουρέ έπαιζε προχτές για να τον δει η Μίλαν ή ΑΒ. Κάτσε, 5 μήνες παίζει στον Ολυμπιακό και δεν του κολλάς και πάνω τιμωρείς. Δεν τους θέλει Νοτιοαμερικάνους, Λατίνους. Δεν θέλει. Θέλει ποδόσφαιρο σκαφτιάδο. Να κάνουμε μια ανάσα με έναν από τους προέδρους της καρδιάς σας, τον κύριο Κυριακού, ο οποίος πήγε στον πρόεδρο της Δημοκρατίας. Πήγαινα μέσα τη δουλειά που είχα σπουδάσει έξω στους μεγάλους, στο ταλέντο, στο να το παλέψω και στον όλες τις ομάδες και χάλαγε τον κόσμο. Στο Μητάκι έπρεπε να. Δεν έχει ακουμπήσει την μπάλα ποτέ ο Πανούτσος και ο Καρπετόπουλος. Δεν έχουν ακουμπήσει. Δεν έχω σύνταξη. Εγώ είμαι χαρτζηλικούχος. Εσύ τα παίρνεις. Πήρε 7 εκατομμύρια άξου, τα έχεις βάλει στην τράπεζα και ζείτε μια χαρά. Και οικονομάει. Μπορεί δηλαδή να ξεχνάς να έχω φτιάξει το δάλα και να του λες έξω. Δεν μπορεί, με συγχωρείς, μισό λεπτό. Δεν μπορεί να λες ότι αυτή τη στιγμή είμαι ένα πάω να χτυπήσω το παιχνίδι και να βάζεις τον Κωνσταντίνο να βάζεις το Στολτίδη χαβ. Δηλαδή είναι απαράδεκτα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να φτιάξεις όλα, χρόνο σου δίνουμε. Σας ευχαριστώ μαζί, πάρα πολύ. αλλά θα λέμε να ξυπνείς, να αλλάξει μια άλλη τακτική. Εμείς να πούμε σας ευχαριστώ πάρα πολύ κύριε Αλέφαντο που ήσασταν στο Super Sava.